Κάτω από αυστηρά μέτρα ασφαλείας μεταφέρθηκαν το πρωί οι πρώτες δόσεις εμβολίων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ηρακλείου. Όχημα του ΣΥΦΑΚ υπό τον συντονισμό του Γενικού Διευθυντή Δημήτρη Αλιμπέρτη και την επίβλεψη της διοικήτριας της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας παρέδωσε την πρώτη παρτίδα στους χώρους αποθήκευσης του νοσηλευτικού ιδρύματος. Μια σημαντική μέρα για την 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης. Παραλαμβάνουμε τα πρώτα εμβόλια, τα οποία ξεκινούν αύριο οι εμβολιασμοί στην υγειονομική μας περιφέρεια, στο νησί μας, σε δύο νοσοκομεία, στο Πανεπιστημιακό και στο Γενικό Νοσοκομείο Χανίων. Τις επόμενες μέρες υπάρχει προγραμματισμός και θα ακολουθήσουν οι εμβολιασμοί και στο σύνολο των νοσοκομείων της υγειονομικής περιφέρειας. Όπως έχει αναφέρει και ο Υπουργός Υγείας και ο Γενικός Γραμματέας, στόχος είναι μέχρι τις 20 Ιανουαρίου να έχουν ολοκληρωθεί οι εμβολιασμοί των υγειονομικών. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Πήγανε όλα καλά όπως τα είχαμε σχεδιάσει. Θέλω να ευχαριστήσω και τους συνεργάτες μου, αλλά θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Ταξίαρχο, τον κύριο Σπυριδάκη, ο οποίος επιμελείται προσωπικά της διαδικασίας της ασφάλειας της μεταφοράς και της φύλαξης στο χώρο μας, αλλά και με όλους έχουμε εξαιρετική συνεργασία και με τα παιδιά από το στρατό και με την Αθήνα, με την πολιτική προστασία. Όλα εξελίσσονται σύμφωνα με το σχέδιο και όπως τα έχουμε οργανώσει. Το νοσοκομείο είναι έτοιμο να ανταποκριθεί. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό να αναφέρω ότι όλο το προσωπικό του νοσοκομείου, από τις επισκέπτριες υγείας, τους νοσηλευτές, τους φαρμακοποιούς και όλο το προσωπικό το οποίο έχει εμπλακεί σε αυτή τη διαδικασία, έχει δηλώσει εκπληκτική προθυμία συμμετοχής. Και έχουμε και ένα εξαιρετικά υψηλό ποσοστό συμμετοχής των ανθρώπων που θέλουν να εμβολιαστούν στο νοσοκομείο. Νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Αύριο ξεκινάμε κανονικά από τις 8 η ώρα το πρωί, εμβολιάζοντας τους υγειονομικούς μας. Ξεκινάμε με τις ομάδες οι οποίες βρίσκονται στην πρώτη γραμμή άμυνας. Το κεντρικό σύνθημα του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου «Εμβολιάζομαι», δίνοντας έμφαση στη ζωή, ουσιαστικά σημαίνει προστατεύω τον εαυτό μου, την οικογένειά μου, τους φίλους μου, την κοινωνία γενικότερα. Αποτελεί πολύ σημαντικό στοιχείο και ο μόνος που πρέπει να φοβάται σε αυτή την κίνηση είναι ο κορονοϊός. Περίπου στις 12 το μεσημέρι παραδόθηκαν τα πρώτα εμβόλια και στο νοσοκομείο των Χανίων. Κανένα πρόβλημα. Μέχρι τώρα κάναμε σήμερα δύο παραδόσεις στο Παγνί και εδώ στα Χανιά, στο νοσοκομείο. Πήγανε όλα εξαιρετικά. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τις διοικήσεις και τους φαρμακοποιούς των νοσοκομείων, διότι βοήθησαν και συμπεριφέρθηκαν έτσι όπως ακριβώς έπρεπε να γίνει. Από τη μεριά μας τα πράγματα ήταν σίγουρα ότι θα πάνε έτσι όπως πρέπει να κάνουν, γιατί ήταν μια δουλειά που την κάνουμε χρόνια έτσι κι αλλιώς. Τη διαφύλαξη και τη διανομή των φαρμάκων, επομένως δεν υπήρχε κανένα θέμα. Αυτό που θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα είναι το στρατηγό, τον κύριο Ρουτζάκη, ο οποίος έχει υπό την επίβλεψή του όλη τη διαδικασία της ασφάλειας των εμβολίων. Έτσι. Κατά τα άλλα, πιστεύουμε, παιδιά, ότι θα πάνε όλα έτσι όπως πρέπει. Όλα δείχνουν ότι θα δουλέψουν ρολόι. Θα κάνουμε λιγάκι υπομονή και όλα θα πάνε μια χαρά. Ο εμβολιασμός των υγειονομικών θα ξεκινήσει τη Δευτέρα στις 8 το πρωί. Το ποσοστό του προσωπικού που έχει δηλώσει ότι θέλει να εμβολιαστεί στο Παγνί ήδη πλησιάζει το 75% και συνεχίζει να αυξάνεται. Τμηματικά ξεκινάμε και στα υπόλοιπα νοσοκομεία και μάλιστα άμεσα. Και αυτό που είναι σημαντικό και πρέπει να υπογραμμίσουμε είναι ότι θα έχουμε ολοκληρώσει τον εμβολιασμό μέσα στο χρονοδιάγραμμα το προβλεπόμενο βάσει της Κεντρικής Επιτροπής Διαχείρισης του Εμβολιασμού. Ξεκινάμε με 3 εμβολιαστικά κέντρα το πρωί, 2 εμβολιαστικά κέντρα το απόγευμα. Συνολικά υπολογίζουμε ότι αύριο θα εμβολιαστούν γύρω στα 130 άτομα, το οποίο αυτός ο αριθμός από 125 έως 130 θα είναι ο συνολικός αριθμός που θα εμβολιάζεται καθημερινά υγειονομικών. Η διανομή των εμβολίων από το ΣΥΦΑΚ θα γίνεται ανά 2 ημέρες σε κάθε νοσοκομείο της Κρήτης.